Καράκη Αλεξάκη, διευθυντής στο Κέντρο Έρευνας της Ελληνικής Λογογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών. Τα Ισέας και Ισάκος είναι φύση Μονιατάκης. Τα Ισέας και Ισάκος είναι πάντα Μονιατάκος. Τα Ισόπουλος και Πούλος είναι Μπάρτης, Κάρδος και Μούλος. Είναι λαϊκή έκφραση στη Μάνη. Η μελέτη των επωνύμων είναι απαραίτητη για την κατανόηση της κοινωνικής οργανώσεως και του πολιτισμού ενός λαού. Πολύ περισσότερο πιστεύουμε αυτή η ανάγκη για την κατανόηση των θεσμών της Μάνης και τίποτα επόμενα παίζουν σπουδαίο ρόλο στη συνοχή της συγκρότησης των διαφόρων συγγενικών ομάδων. Ο πυρήνας του μονιατικού επωνύμου προέρχεται στο μεγαλύτερο ποσοστό, όπως και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, από πατρόνυμο, παρονύμιο, παρατσούκλι, επαγγελματικό ή εθνικό όνομα, με την προσθήκη συνήθως των παραγωγικών καταλήξεων Άκης, Σέας, Σάκος και σπανιότατα άλλος Ούνης, Ούνιας. Άλλες καταλήξεις γνωστές από ορισμένες περιοχές της Ελλάδας, όπως Σούδης ή Δυσπούλος, συναντώνται σε πολύ μικρό αριθμό στη Μάνη. Νικολούδης, Κουταλούδης, από τη Μηγαία και τη Σεληνίτσα, του τέος Δήμου Λέκτορου Στεφανόπουλος, η γνωστή οικογένεια από την Ιτήλο Παπαδόπουλος, από τη Μεγάλη Καστανιά, Γεωργόπουλος από τους Πιόντες. Πάντως η γενικότερη αντίληψη είναι πως τα επόμενα